Κύριε Γιάννη, για πες μου τι κάνετε σήμερα εδώ. Εδώ ήρθαμε να μοιράσουμε τρόφιμα. Ο Μητροπολίτη μας, ο κύριος Ρόδεος, επρόσφερε εδώ τρόφιμα για 250 οικογένειες. Ζούμε αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο δράμα και σαν Ελλάδα και σαν συνταξιούχοι. Έχουμε μας βγάλει τρία κακά. Ένα με το κορονοϊό, ένα ότι δεν πήραμε πληρωμή και ένα ότι δεν πήραμε δώρο. Ο Σεβασμιότατος λοιπόν μας έλυσε τα χέρια και το στόμα και κάποιες οικογένειες θα φάνε και μια μαγειρίζα και ένα τέτοιο φαγητό και θα αφήσουμε και λίγο χρέας. Με μεγάλη ευχαρίστηση ο Μητροπολίτης μας, γιατί αυτή είναι μια θεάρεστη πράξη, δεν είναι. Και τι να πεις, ας πούμε, είναι μια πράξη η οποία δεν μπορεί να πεις ούτε ευχαριστώ. Τι ευχαριστώ, είναι πάντα στο πλευρό σου, κύριο Σεβασμιότατος. Πώς να το εκφράσω, δεν ξέρω, γιατί είναι κάτι. Γι' αυτό λέω είναι θεάριστο και τα λίγο όλα. Με μεγάλη ευχαρίστηση ο Σεβασμιότατος με φώναξε στο γραφείο του και μου είπε ότι θέλει να βοηθήσει αυτή τη στιγμή όσο περισσότερο κόσμο μπορεί. Χωρίς να τον ενδιαφέρει εάν είναι κίτρινη, εάν είναι πράσινη, εάν είναι μαύρη, εάν είναι μπλε. Δεν τον ενδιαφέρει. Μου λέει Γιάννη να δουλειάσουν στον κόσμο τρόφιμα για να. Το μόνο κριτήριο είναι να είναι φτωχός, να μην έχει λεφτά. Το μόνο κριτήριο να έχει ανάγκη να πάρει τα τρόφιμα. Έστω λοιπόν, αμέσως έδωσε εντολή στο προσωπικό και ξεκινήσαμε όλοι μαζί να βρούμε τα καταστήματα. Τα καταστήματα όλα είναι από τη Σύρο, είναι 5 κροπολία από τη Σύρο. Είναι μεγάλο έμπορο που μας έφερε τα λάδια και αφουγά και τα άλλα προϊόντα. Θα ετοιμαστούμε τώρα. Σας έκανε δηλαδή αυτά τα καταστήματα ειδικές τιμές? Δεν ξέρω, αυτό τα κάνουν σε Μητρόπολη. Αυτό δεν είναι κανονικό μου, το κάνουν σε Μητρόπολη. Αν υπάρχουν τιμές ή δεν υπάρχουν. Εγώ θέλω να πω ότι. Σε λίγο θα αρχίσει η διανομή, είναι 250 οικογένειες. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα δουν ότι πραγματικά έχουμε ένα Μητροπολίτη άξιο, πραγματικά έχουμε τον ανάγκη Μητροπολίτη, ο οποίος θα τον ονομάσω και τον έχουμε ονομάσει ότι είναι ο προστάτης μας, γιατί δεν είναι μόνο αυτά. Πριν από 10 μέρες έδωσε σε άλλες 100 οικογένειες, σε μία άλλη μάντρα, μοίρασε σε άλλες οικογένειες. Και δεν είναι μόνο αυτό, ότι συνέχεια όλο τον χρόνο προσφέρει σε πάρα πολύ κόσμο. Σε φτωχούς που δεν έχουν ανάγκη, σε στρατιώτες, σε φοιτητές, σε σχολεία, σε αρρώστους και πολλά και πολλά και πολλά. Λοιπόν, πραγματικά θα πρέπει να τον κάνουμε προστάτημα, όχι μόνο με το πολιτή μας και σε πανιότατος πίσω χώρο, να τον κάνουμε και προστάτη του νησιού. Κύριε Χαρίτο, τι θα περιλαμβάνει η τσάντα που θα δώσετε? Τα πακέτα που θα δώσετε τι θα περιλαμβάνουν? Τα πακέτα είναι δύο, με το ένα παρέχει 3 κιλά κρέας, πακέτο με 3 κιλά κρέας. Το άλλο πακέτο θα έχει μέσα αυγά και από 2 κιλά λάδι. Θα έχει δηλαδή από 12 αυγά, για 12 αυγά και από 2 κιλά λάδι. Αυτό θα το πάρει κάθε οικογένεια. Έτσι, και θα μοιραστούν σήμερα και το αν δεν προλάβουμε σήμερα το πρωί, θα έχουμε και το απόγευμα. Έχουμε πάει στην αστυνομία, έχουμε πάρει άδεια για την πάση αυτή που έχει κόσμο εδώ πέρα. Να γίνει μοιρασιά και να δώσουμε για να μπορέσει ο κόσμο να γελάσει με το γραφείο του, να κάνουμε πάση που λέμε και τι να πούμε. Τι άλλο να πω, δεν ξέρω, δεν έχω λόγια για τον Σεβασμιότατο. Τι να πω, είναι μια πράξη που. Εδώ βλέπουμε τις σκούτες με τα αυγά, εδώ έχει τα λάδια και υπάρχει στην δίπλα έρσα, υπάρχει το καταψύξη το χρέας. Το χρέας είναι το χρέας μέσα για συντήρηση μέχρι να το παραλάβει ο κάθε άνθρωπος να κάνουμε την περασιά. Να ευχηθούμε μεγάλο Πάσχα κύριε Χαρίτα, δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε. Που πάντα είσαστε στα προβλήματά μας και εσάς έχουμε στην επιχείρηση το λόγο να έχει καλό Πάσχα, να έχετε όλη η υγεία. Να μπορείτε να μαζέψετε. Προπαντός υγεία όλοι. Ναι, να έχετε προπαντός υγεία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα τα χρόνια, για όλο τον καιρό, για αυτά που και τις υπηρεσίες που προσφέρετε και στο σωματείο μας και γενικά σε όλο το νησί μας. Καλό Πάσχα. Να είστε καλά. Να είμαστε καλά και καλό Πάσχα.